Γεια σας. Σήμερα θα πιάσουμε ένα άρθρο που ρίχνει μια πολύ ιδιαίτερη ματιά σε μια κρίσιμη στιγμή της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Λοιπόν, για να μπούμε στο νόημα, ας ξεκινήσουμε με έναν βασικό όρο που χρησιμοποιεί το άρθρο. Τι είναι τελικά το πολιτικό πραξικόπημα? Εδώ είναι το κλειδί. Σε αντίθεση με το στρατιωτικό που όλοι ξέρουμε, ο συγγραφέας το ορίζει ως την κατάλυση του συντάγματος από τις ίδιες τις νόμιμες αρχές της χώρας. Δηλαδή, από αυτούς που υποτίθεται ότι το προστατεύουν. Και πού στηρίζεται όλη αυτή η κατηγορία? Όλα ξεκινούν και τελειώνουν βασικά γύρω από ένα συγκεκριμένο γεγονός, το δημοψήφισμα του καλοκαιριού του 2015. Το ερώτημα ήταν απλό. Ναι ή όχι σε μια συμφωνία διάσωσης. Και η απάντηση του κόσμου, ένα ξεκάθαρο, ένα ηχηρό όχι, με ποσοστό πάνω από 61%. Αλλά δεν είναι μόνο το ποσοστό του όχι που έχει σημασία εδώ. Κοιτάξτε αυτόν τον αριθμό, 62,15%. Αυτή ήταν η συμμετοχή. Και γιατί είναι τόσο κρίσιμο αυτό? Γιατί, σύμφωνα με τον νόμο, όταν η συμμετοχή ξεπερνά το 40%, το αποτέλεσμα ενός δημοψηφίσματος είναι νομικά δεσμευτικό για την κυβέρνηση. Με άλλα λόγια, η κυβέρνηση ήταν υποχρεωμένη να το ακολουθήσει. Και όμως, λίγες μόλις εβδομάδες μετά από αυτή την ξεκάθαρη λαϊκή εντολή, τι συνέβη? Η κυβέρνηση φέρνει και συμφωνεί σε μια εντελώς νέα συμφωνία διάσωσης. Μια συμφωνία με όρους που, σύμφωνα πάντα με τον συγγραφέα, ήταν ακόμα πιο σκληρή από την προηγούμενη. Αυτή η νέα συμφωνία, λοιπόν, πήγε στη Βουλή για ψήφιση. Και εδώ είναι που τα πράγματα παίρνουν μια εντελώς διαφορετική τροπή. Στην ψηφοφορία για το πιο κρίσιμο άρθρο, το αποτέλεσμα ήταν μια πλήρης ανατροπή. Το ακριβώς αντίθετο από αυτό που ψήφισε ο λαός. Και εδώ, σε αυτή την εικόνα, φαίνεται πεντακάθαρα η καρδιά του προβλήματος, η κεντρική αντίφαση που περιγράφει το άρθρο. Από τη μία, η ψήφος του λαού, ένα βροντερό 61,3% όχι. Και από την άλλη, η ψήφος της Βουλής, ένα συντριπτικό 74,4% ναι. Η διαφορά είναι κυριολεκτικά χαοτική. Έτσι, φτάνουμε στο ζουμί της υπόθεσης. Ο συγγραφέας, ο Γεώργιος Στεφάνου, βλέπει αυτή την ανατροπή και δεν τη χαρακτηρίζει απλώς έναν πολιτικό ελιγμό. Όχι, τη βαφτίζει ευθέως πολιτικό πραξικόπημα. Και δεν μένει σε γενικότητες. Η κατηγορία του είναι πολύ συγκεκριμένη και στοχευμένη. Ποιους θεωρεί υπεύθυνους? Καταρχάς, τον τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Προκόπη Παυλόπουλου. Έπειτα, τους 221 βουλευτές που ψήφισαν ναι. Και τέλος, και κάποια έξω κοινοβουλευτικά στελέχη της κυβέρνησης που έβαλαν την υπογραφή τους. Συνολικά μιλάμε για 228 άτομα. Και πού στηρίζεται νομικά όλη αυτή η βαριά κατηγορία? Σύμφωνα με την πηγή, η κατηγορία πατάει πάνω στην παραβίαση μιας από τις πιο ιερές της μη αναθεωρήσιμες διατάξεις του Συντάγματος. Το άρθρο 1, παράγραφος 2, που λέει το απλό ότι θεμέλιο του πολιτεύματος είναι η λαϊκή κυριαρχία. Από εδώ και πέρα, ο συγγραφέας ξεδιπλώνει ένα επιχείρημα που μοιάζει με ντόμινο. Το πρώτο κομμάτι που πέφτει είναι το ίδιο το πραξικόπημα. Αυτό, κατά τη λογική του, καθίσταται την εξουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας παράνομη. Επομένως, το δεύτερο ντόμινο είναι ότι οι εκλογές που προκήρυξε ο ίδιος Πρόεδρος τόσο τον Σεπτέμβριο του 2015 όσο και τον Ιούλιο του 2019 είναι και αυτές παράνομες. Μια αλυσιδωτή αντίδραση νομιμότητας. Και όλη αυτή η αλυσίδα γεγονότων οδηγεί τον συγγραφέα σε ένα πολύ προσωπικό συμπέρασμα. Ένα συμπέρασμα που εξηγεί τον πολύ παράξενο συγκεκριμένο αριθμό που υπάρχει στον τίτλο του άρθρου του. 415.290. Τι είναι λοιπόν αυτός ο αριθμός? Τι σημαίνει? Η απάντηση είναι ο αριθμός των ψηφοφόρων που επέλεξαν την αποχή στις εκλογές του Ιουλίου του 2019. Ο συγγραφέας, λοιπόν, θεωρεί πως αυτοί οι άνθρωποι ήταν που στην πραγματικότητα υπερασπίστηκαν τη δημοκρατία, απέχοντας από μια, κατά τον ίδιο, παράνομη διαδικασία. Και του ζητάει μια προσωπική συγγνώμη επειδή ο ίδιος πήγε και ψήφισε αντί να απέχει μαζί τους. Αυτό που κάναμε εδώ ήταν να δούμε βήμα-βήμα την πολύ ισχυρή κατηγορία ενός συγγραφέα. Και στο τέλος, αυτό που μένει είναι ένα μεγάλο, ένα προκλητικό ερώτημα για την ίδια τη φύση της δημοκρατίας. Πού βρίσκεται τελικά η λεπτή γραμμή? Πού τελειώνει μια αμφιλεγόμενη πολιτική απόφαση και πού αρχίζει μια θεμελιώδης παραβίαση της λαϊκής θέλησης?